Πάνω από 72.000 παιδιά δέχτηκαν υποστήριξη το 2022 από το χαμόγελο του παιδιού πανελλαδικά, καθώς παρατηρήθηκε 41% αύξηση σε σχέση με το 2021. Ενώ εκτοξεύθηκαν οι κλήσεις στις 4 γραμμές υποστήριξης και βοήθειας, αλλά και εξαφανίσεις παιδιών και εφήβων που διαχειρίστηκε ο οργανισμός. Πρόκειται για τα ετήσια στατιστικά στοιχεία των δράσεων και των εξειδικευμένων υπηρεσιών του χαμόγελου του παιδιού, που διέπει εδώ και 27 χρόνια δίπλα σε κάθε παιδί και οικογένεια για το έτος 2022, στους άξονες της βίας, της εξαφάνισης, της υγείας και της φτώχειας. Η υποστήριξη για το 2022 ανήλθε στα 72.501 παιδιά, σύμφωνα με τα στοιχεία. 72.501 παιδιά και οι οικογένειές τους κατά τη διάρκεια του 2022 έλαβαν βοήθεια από το χαμόγελο, μια αύξηση που υπολογίζεται στο 41% σε σχέση με το 2021. 40.735 παιδιά με δράση πρόληψης, αντιμετώπισης και θεραπείας στον τομέα της βίας. 1.515 παιδιά με δράση πρόληψης και αντιμετώπισης στον τομέα της εξαφάνισης, ενώ χειρίστηκε περιστατικά εξαφάνισης 167 ενηλικών, 13.686 παιδιά με δράση πρόληψης και αντιμετώπισης και θεραπείας στον τομέα της υγείας, 16.565 παιδιά και τις οικογένειές τους που ζουν ή απειλούνται να βρεθούν σε συνθήκες φτώχειας. Αύξηση όμως και στις εξαφανίσεις παιδιών και ενηλίκων. Όπως παρουσιάστηκε στην εκδήλωση, το έτος 2022 σημειώθηκε ραγδαία αύξηση στον αριθμό των εξαφανίσεων παιδιών και εφήβων που διαχειρίστηκε το χαμόγελο του παιδιού. Συγκεκριμένα, αύξηση 174% στον αριθμό μαθητών και εκπαιδευτικών και γονέων που συμμετείχαν σε παρεμβάσεις πρόληψης για την ενδοσχολική βία και τον εκφοβισμό. Αύξηση 74% στον αριθμό των εξαφανίσεων παιδιών και εφήβων που διαχειρίστηκε. Αύξηση 106% στον αριθμό περιστατικών των εξαφανίσεων ενηλίκων με σοβαρά προβλήματα. Πάνω από 180.000 ήταν οι κλήσεις στη γραμμή SOS 1056. Η Εθνική Γραμμή για τα Παιδιά δέχτηκε και διαχειρίστηκε 185.612 κλήσεις, που μεταφράζεται σε 508 κλήσεις ανά ημέρα, 21 κλήσεις ανά ώρα, ενώ μία κλήση... Εξειδικευμένη η ομάδα των 464 επαγγελματιών επιστημόνων, κασόπιες επίσης με τους εθελοντές μας και τις υπηρεσίες, τους θεσμούς του κράτους που ποιους υπηρετούμε, Την προηγούμενο χρόνο είμαστε περήφανοι γιατί καταφέραμε να στηρίξουμε με όλους τους τρόπους που το χαμόγελο ξέρει 72.901 παιδιά και τις οικογένειές τους. Μιλάμε για 41% αύξηση σε σχέση με το 2021. Είναι μεγάλη η προσπάθεια αυτή, γιατί μιλάμε για όλη την Ελλάδα, από τη μία άκρη της Ελλάδος στην άλλη, και για παιδιά που είτε με πρόληψη, είτε με καταστολή, είτε με προσπάθεια, είτε θέματα υγείας. Στηρίξαμε λοιπόν 40.765 παιδιά. Μπορεί να κουράζουν λίγο οι αριθμοί, αλλά δίνουν από την άλλη μεριά και το στίγμα, γιατί αν σκεφτούμε ότι πίσω από κάθε αριθμό κρύβεται ένα παιδί ή μια οικογένεια, πόσο σημαντικό είναι λοιπόν ότι υποστηρίχτηκαν λοιπόν αυτά τα παιδιά σε δράσεις πρόληψης, σε αντιμετώπισης και θυματοθεραπείας στον τομέα της βίας. Μιλάμε για τη βία που έχει πάει τεράστιες διαστάσεις και που θα πρέπει όλοι μας να κάνουμε κάτι να το σταματήσουμε. 1.515 παιδιά υποστηρίχθηκαν σε δράσεις πρόληψης και αντιμετώπισης στον τομέα της εξαφάνισης και 167 ενήλικες. Σοβαρές είναι και οι δυσκολίες με την αναδοχή και τεκνοθεσία. Από τα 1.044 παιδιά που έχουν φιλοξενηθεί στα 11 σπίτια του χαμόγελου σήμερα, ένα στα δύο παιδιά έχουν αποκατασταθεί μέσω της επανένωσης με το οικογενειακό τους περιβάλλον μέσω αναδοχής ή τεκνοθεσίας. Από τις αρχές του 2022 έως και τα τέλη, στα σπίτια του οργανισμού φιλοξενήθηκαν συνολικά 276 παιδιά, εκ των οποίων τα 67 αποχώρησαν σε μεγαλύτερο ποσοστό λόγω επανένωσης επιστροφής στην οικογένειά τους, αποκατάστασης μέσω τεκνοθεσίας και ενηλικίωσης αυτόνομης διαβίωσης και επαγγελματικής αποκατάστασης. Όσον αφορά τις αναδοχές και τεκνοθεσίας, 116 παιδιά είναι διαθέσιμα, ενώ το τελευταίο διάστημα επεστράφησαν 2 παιδιά που είχαν υιοθετηθεί. 76 παιδιά από τα 116 παιδιά που έχουν δηλωθεί προς αναδοχή δεν έχει προκύψει πρόταση σύνδεσης, με τα 68 εξ αυτών να είναι άνω των 10 ετών. Για τις τεκνοθεσίες δεν έχει προκύψει πρόταση σύνδεσης για 6 από τα 29 παιδιά άνω των 10 ετών, ενώ για τα υπόλοιπα 23 παιδιά προκύπτουν προτάσεις σύνδεσης, οι οποίες τελικά απορρίπτονται από τους υποψήφιους θετούς γονείς. Ένα στα δύο παιδιά που έχουν φιλοξενηθεί στα 11 σπίτια του οργανισμού έως σήμερα έχουν αποκατασταθεί μέσω της επανένωσης. Επανένωση με την οικογένεια. Γιατί το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το παιδί, αν αποκατασταθεί η κατάσταση στην οικογένεια. Και υπάρχουν η προσοχή που χρειάζεται και ο εισαγγελέας συμφωνεί να επανέρχεται το παιδί στην οικογένεια. Αν δεν γίνεται, τότε μιλάμε για υιοθεσία και η αναδοχή, που είναι πολύ σημαντικό ότι και αυτά και σε αυτό αποκαταστάθηκαν παιδιά που τους δόθηκε η δυνατότητα.
να πάνε σε μια οικογένεια που είναι ευλογία το να πάνε σε μια οικογένεια τα παιδιά. Πρέπει να πούμε όμως και να το αφήσουμε αυτό σαν ερωτηματικό, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά παιδιά τα οποία είναι έτοιμα από το χαμόγελο να πάνε για αναδοχή, αλλά δεν υπάρχει ζήτηση από τις υπηρεσίες. Δεν υπάρχει ζήτηση. Άρα αυτό η αποδρυματοποίηση μου ακούγεται λίγο περίεργο, γιατί πώς κάνεις αποδρυματοποίηση όταν δεν έχεις καταφέρει να έχεις ζήτηση? Πώς κάνεις αποδρυματοποίηση όταν δεν στελεχώνεις τις υπηρεσίες για να κάνουν τον ανάλογο έλεγχο και γρήγορα για να μπορέσει να προχωρήσει η αναδοχή και η υιοθεσία, και όχι να γίνουν σε fast track, να γίνουν σωστά? Γιατί είχαμε δυστυχώς το τελευταίο διάστημα και επιστροφές παιδιών από αναδοχές υιοθεσίας, που καταλαβαίνετε τη φρίκη του παιδιού που δεν το αποδέχεται μια κατάσταση, μια οικογένεια, με αποτέλεσμα να γυρίζουν. Και μάλιστα ο ένας έφτασε, ένα παιδί έφτασε, είχε τότε τέτοιο θυμό που έφτασε σε ακραίες καταστάσεις, μέχρι και ληστεία έκανε. Δεν αντέχει όλη αυτή τη φρίκη, και θα το πληρώσουμε σαν κοινωνία αυτά τα πράγματα.